Υποφέρεις από πόνο στη μέση που είναι είτε χρόνιος είτε σε θυμάται περιοδικά και σου δυσκολεύει την ποιότητα της ζωής σου, μη μπορώντας να βρεις σωστή στάση που θα σου απαλύνει τον πόνο, έχοντας τα μυοχαλαρωτικά παρηγοριά? Έλα μαζί μου και θα σου δείξω 4 ασκήσεις κλειδιά που θα σε ανεκουφίσουν την ίδια ημέρα εάν τις εκτελέσεις σωστά, αφού πρώτα σου πω 2 λόγια. Ο πόνος στη μέση μπορεί να οφείλεται σε πολλούς παράγοντες, όπως παλιοί τραυματισμοί, προβλήματα στη σπονδυλική στήλη, μυϊκές εντάσεις και βραχίες λόγω κακών στάσεων και πολλά ακόμα. Η ορθή άσκηση παίζει σημαντικό ρόλο στη μείωση και πρόληψη του πόνου στη μέση. Η ενίσχυση των μειών της μέσης, η βελτίωση της ευελιξίας και η βελτίωση της στήριξης σπονδυλικής στήλης μπορούν να βοηθήσουν στη μείωση του πόνου και στην αποκατάσταση της φυσιολογικής λειτουργίας του σώματος 100%. Άκου 5 λόγους που μπορεί να υπάρχει πόνο στη μέση και πώς η ακινησία και η ορθή γυμναστική παίζουν σημαντικό ρόλο. 1. Κακή στάση και συγκρατημένες κινήσεις λόγω πόνου. Μια κακή στάση και μακροχρόνια ακινησία μπορούν να οδηγήσουν σε αδυναμία και εντάσεις βραχίσεις στους μύες της μέσης, προκαλώντας πόνο. 2. Μυϊκή αδυναμία. Η έλλειψη άσκησης και η αδυναμία των μειών της μέσης μπορεί να οδηγήσει σε μη σωστή στήριξη της σπονδυλικής στήλης, προκαλώντας πόνο. 3. Τραυματισμοί. Συχνά τραυματισμοί παλιοί ή και περιοδικοί στους μύες, τους συνδέσμους ή τους δίσκους της μέσης μπορούν να προκαλέσουν πόνο. 4. Και κράτα καλά αυτό. Υπερβολική άσκηση ή υπερβολική κίνηση. Αν κάνεις υπερβολική άσκηση και έχεις λανθασμένα κινητικά πρότυπα ή κάνετε αναπόφευκτα επαναλαμβανόμενες κινήσεις στη δουλειά σας που επιβαρύνουν τη μέση χωρίς κατάλληλη προετοιμασία, μπορεί να προκληθεί πόνος. 5. Κακές διατροφικές συνήθειες. Η έλλειψη θρεπτικών ουσιών που υποστηρίζουν την υγεία των μειών, των αρθρώσεων και των συνδέσμων μπορεί να επηρεάσει την ευελιξία και τη δύναμη της μέσης. Πάμε να δούμε 4 ασκήσεις μείζωνος σημασίας που θα σε ανακουφίσουν άμεσα από τον πόνο στη μέση, που μπορείς να τις κάνεις οπουδήποτε, σε οποιοδήποτε επίπεδο κι αν είσαι. Αποθήκευσε και κράτα αυτές τις ασκήσεις σαν Άγιο Φυλακτό. Άσκηση πρώτη. Παίρνεις ένα μαξιλάρι, δεν θέλω να κοιμηθείς, και το βάζεις πίσω στο κεφάλι σου. Ξαπλώνεις κάτω λυγισμένα γόνατα, όπως έχεις το μαξιλάρι στο κεφάλι. Θέλω να κάνεις ένα μικρό βαλσάβα, δηλαδή θέλω να σφίξεις την κοιλιά για να μειώσεις το κενό που δημιουργείται από τη φυσική αυτή λόρδωση που κάνει η μέση όταν ξαπλώνουμε. 20 δευτερόλεπτα μένω εδώ, ξαπλώνω πίσω στο μαξιλάρι. Άλλη μία φορά. 20 δευτερόλεπτα, εκπνέω, μειώνω το κενό στη μέση, κάνεις το τεστ του χεριού πίσω από τη μέση και χαλαρώνεις. Συνεχίζουμε πιάνοντας το ένα πόδι, τραβώντας το κοντά στο στήθος, όσο μπορώ και όσο μου επιτρέπει η διατασιμότητά μου. Μία το ένα πόδι για 20 δευτερόλεπτα, μία το άλλο πόδι τραβώ, ενώ είμαι ξαπλωμένος στο μαξιλάρι για 20 δευτερόλεπτα. Η δεύτερη κίνηση που θα κάνω είναι να πιάσω το ένα πόδι και το άλλο πόδι να τα τραβήξω κοντά στο στήθος μου. Μένω εδώ για 20 δευτερόλεπτα. Το κεφάλι ξαπλωμένο πίσω στο μαξιλάρι. Άσκηση δεύτερη. Το μαξιλάρι δεν το χρειάζεσαι πια. Ξαπλώνεις κάτω. Πάλι σε αυτή τη θέση με λυγισμένα τα πόδια και αφού έχεις ζεστάνει τη μέση, πιάνεις το στρώμα από κάτω, είτε βάζεις τα χέρια σου εδώ και ανασηκώνεις τη λεκάνη ψηλά. Σφίγγεις το γλουτό. Μένω για 20 δευτερόλεπτα. Ξανά κάτω, 20 δευτερόλεπτα. 3 σετ. Θέλω κάθε φορά που σηκώνεις να σφίγγεις πάρα πολύ το γλουτό και τα χέρια κάτω. Άσκηση τρίτη. Πάω τετραποδική στήριξη, είμαι σε αυτή τη θέση, φυσική λόρδωση, το πηγούνι μέσα, δεν είναι το κεφάλι ψηλά και θέλω να σηκώσω αντίθετο πόδι, αντίθετο χέρι, όσο μου επιτρέπει η λειτουργικότητα και η κινητικότητά μου και να κατεβάσω. Μία το ένα πόδι χέρι, μία το άλλο πόδι χέρι. Για 20 δευτερόλεπτα μένω εδώ, όσο μπορώ. Καθ' όλη τη διάρκεια που είμαι ψηλά, το χέρι προσπαθώ να είναι τεντωμένο, Superman, και ο γλουτός πίσω να είναι σφιχτός. Τεντωμένο το πίσω πόδι. Και τέταρτη άσκηση και πολύ σημαντική, ξαναξαπλώνω λυγισμένα τα πόδια, χέρια κάτω, ώμοι κάτω στο έδαφος να ακουμπάνε, ενώνω τα πόδια και κάνω στροφικές κινήσεις, αφήνω τη λεκάνη, προσπαθώ τα πόδια να κουμπίσουν εδώ, χωρίς να σηκωθεί αυτό το χέρι, καθώς και οι ώμοι
και οι δύο να πατάνε κάτω. Μένω εδώ για 20 δευτερόλεπτα, εκπνέω. Έρχομαι εδώ και ξανά από την άλλη μεριά. Εκπνέω, με την εκπνοή χαλαρώνω όλους μου τους μύες και μπορώ να πάω και ακόμα λίγο πιο κάτω. Για 20 δευτερόλεπτα. Μείνε συνεπής και εκτέλεσε την κάθε άσκηση που είδες και θα ανακουφιστείς άμεσα από πάσης φύσεως πόνο που αφορά τη μέση. Κάνε like στο βίντεο και ακολούθησέ με εάν θες να βλέπεις περισσότερα. Σε ευχαριστώ πολύ.